Kardashian, η γυναίκα που καταδίκασε μία ολόκληρη γενιά κοριτσιών. Μία γυναίκα με πάθος, το απόλυτο πρότυπο ομορφιάς, φήμης, δόξας, έτοιμη να κάνει τα πάντα για να κατακτήσει τους στόχους της. Για χρόνια την είχαμε εκεί ψηλά, όμως τι γίνεται αν τελικά κάποιος άλλος την εκμεταλλεύτηκε και εκείνος κέρδισε πολύ περισσότερα και η Kim έχασε? Οπότε τελικά η Kim τι είναι, θύμα ή θήτης? Σε αυτό το επεισόδιο θα εξερευνήσουμε τη σκοτεινή πλευρά της Kim. Θα απαντήσουμε στην ερώτηση: είναι η Kim νάρκισσος? Πώς κατέληξε εδώ? Η Kim είναι το χρυσό παιδί της ναρκισσιστικής μητριαρχικής φιγούρας. Έμαθε από πολύ νωρίς ότι η αγάπη ήταν συναλλαγή και ότι η αξία της ήταν παράσταση. Ο κόσμος παρακολουθούσε την άνοδό της και μέσα σε μερικές από τις πιο έντονες στιγμές, κανείς δεν σταμάτησε για να ρωτήσει: είναι αυτό σωστό? Αντίθετα, όλοι επαναλαμβάνουμε: τα πας καταπληκτικά, γλυκιά μου. Σταματήσαμε ποτέ άραγε για να σκεφτούμε ότι αυτό το κορίτσι που πριν λίγα λεπτά είπε πως δεν ήθελε να βγάλει τα ρούχα της, τώρα καθοδηγείται και εκμεταλλεύεται όχι από ένα ξένο, αλλά από τη μητέρα της? Άλλη μια μέρα στο γραφείο Νίκος Παπουτσής. Σήμερα εδώ θα πιάσουμε το δεύτερο βίντεο της σειράς με τις Kardashian. Στο προηγούμενο είδαμε την καλή μανούλα Kris Jenner, μάθαμε για το σκοτεινό της παρελθόν και πως εκείνη εγκατέλειπε τα παιδιά της για μέρες, τους φερότανε απέσια και τα εκμεταλλεύεται ακόμη και σήμερα. Και είδαμε πως έβαλε τα θεμέλια όπου σήκωσε όλη αυτή την αυτοκρατορία των Kardashians. Μάθαμε πως η αγάπη είναι συναλλαγή και πως βασίζεται στην ομορφιά σου, στην απόδοσή σου, στην εικόνα σου. Και στην καρδιά όλου αυτού βρίσκεται το χρυσό παιδί, η Kim Kardashian. Η Kim Kardashian είναι δισεκατομμυριούχος. Κυριολεκτικά έχει όλο τον κόσμο στα πόδια της. Πριν μπούμε στα σκοτεινά ψυχολογικά της Kim, κράτα αυτό. Δεν μιλάμε απλά για μια reality star. Η Kim Kardashian είναι αυτό που έγινε γιατί το πήγε full επαγγελματικά. Έκανε την προσοχή σύστημα, τη διανομή όπλο και τα προϊόντα αποτέλεσμα. Και τα έδαινε όλα μαζί καλύτερα από όσο τα δένουν εταιρείες με ολόκληρα τμήματα marketing. Σήμερα, οι εκτιμήσεις για την περιουσία της παίζουν σε επίπεδα δισεκατομμυρίων.